Επιστρέφουμε. Και καλωσορίζουμε κοντά μας την επικεφαλής της πλεύσης ελευθερίας, την κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου. Καλησπέρα σας, κυρία Κωνσταντοπούλου. Καλησπέρα σας. Και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας και καλό χειμώνα σε μια χρονιά εξαιρετικά δύσκολη, έτσι όπως έχει ξεκινήσει πριν. Μην βιάζεστε για το χειμώνα, έχουμε ακόμα. Σωστό, σωστό. Θερμά επεισόδια. Σωστό. Καλές υπομονές σε όλους μας. Πριν μας έστειλε ένα μήνυμα ο κύριος Νικολόπουλος. Και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Μας βοηθάει. Μεταδώσατε ότι η ΕΣΥΑ παραχωρεί αίθουσα για την παρουσίαση βιβλίου του Κουφοντίνα. Ναι. Είναι λάθος. Το διαβάσαμε στα social media, πρέπει να πω. Γι' αυτό και το είπα ότι το διαβάζω στο social media. Αυτό. Λοιπόν, όπως μας ενημερώνει ο κύριος Νικολόπουλος, ο αγαπητός Σταμάτης, η ΕΣΥΑ παραχωρεί αίθουσα για την παρουσίαση του βιβλίου του συναδέλφου Τάσου Παπά, ναι. 13 απαντήσεις για τον Κουφοντίνα. Μάλιστα. Είναι εντελώς διαφορετικό προφανώς. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Είναι μια άλλη ιστορία. Είναι άλλο προφανώς. Να κάνω εγώ μια έρευνα προφανώς. Για τον Κουφοντίνα και να γράψω ένα βιβλίο. Προφανώς. Και ο Τάσος Παπάς είναι ένας εξαιρετικός συνάδελφος πάνω απ' όλα. Και φίλος. Κυρία Κωνσταντοπούλου, θέλω να μου βάλετε εσείς έναν τίτλο στα πράγματα έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί. Μεσολάβησε ένα καλοκαίρι. Πάμε σε μια ουρά αξιολόγησης, να το πω έτσι, σε ένα πολυνομοσχέδιο το οποίο προαπαιτούμενα και τα λοιπά, τα οποία ψηφίστηκαν πριν από λίγο στη Βουλή και μοιάζει. Τώρα είμαι πάλι έτσι. Ένας βουλευτής έλειπε από τους 153 λόγω ασθενείας. Είδατε πώς ασθενούν στα δύσκολα. Ναι. Φαίνεται ότι τα πράγματα δεν έχουν προχωρήσει. Βρισκόμαστε στο ίδιο αδιέξοδο, στα ίδια τελεσίγραφα, στα ίδια απαιτούμενα, στα ίδια προαπαιτούμενα. Κύριε Παυλόπουλε, εγώ το έχω πει κατ' επανάληψη, θα το ξαναπώ όσες φορές και αν χρειαστεί. Στο πλαίσιο του μνημονίου δεν υπάρχει διέξοδος. Η αποδοχή ενός αντιδημοκρατικού, αντισυνταγματικού καθεστώτος και η υπηρέτησή του και από τους σημερινούς κυβερνώντες δεν υπηρετεί οποιαδήποτε προοπτική σωτηρίας όπως διατείνονται ή ευημερίας όπως υπόσχονται. Είναι ξεκάθαρο ότι μιλούμε για ένα πολιτικό προσωπικό παραδομένο. Μιλούμε για τους σύγχρονους επίορκους και δοσύλλογους οι οποίοι υπηρετούν συμφέροντα εξωτερικά, εξωγενή, που δεν έχουν καμία σχέση με το συμφέρον αυτής της χώρας, αυτού του λαού και των νέων γενναίων. Άρα, οι αποφάσεις είναι απλές, θα μου επιτρέψετε, και από αυτή την έννοια δεν νομίζω ότι χρειάζεται πολύ μεγάλη ανάλυση. Οι αποφάσεις είναι απλές. Ή παραδίδεσαι, υποκύπτεις, υπομένεις και αναλαμβάνεις τους ώμους σου αυτό το ζυγό, ή εξεγείρεσαι, αντιδράς, διεκδικείς τη δημοκρατία και τους στέλνεις σπίτι τους. Δεν υπάρχουν ενδιάμεσες λύσεις και πολύ λιγότερο είναι η μεγαλύτερη αυταπάτη και η μεγαλύτερη φενάκι να νομίζει κανείς ότι υποκύπτοντας λίγο-λίγο στο μαρτύριο και αποδεχόμενος λίγο-λίγο το βασανιστήριο, κάποια μέρα θα δικαιωθεί ενδεχομένως σε μια άλλη ζωή. Η ζωή μας είναι τώρα, είναι εδώ. Έχουμε την ευθύνη των αποφάσεων και των πράξεών μας. Προσωπικά αναλαμβάνω την ευθύνη και των αποφάσεων και των πράξεών μου και λέω πρέπει να δώσουμε τη μάχη. Και μετά από κάποια χρόνια ο καθένας ας κάνει τον απολογισμό του. Εγώ πάντως σίγουρα δεν θα επέτρεπα στον εαυτό μου να γυρίσω πίσω να κοιτάξω και να πω και εσύ τι έκανες. Ναι, πάντως το βασικό επιχείρημα που διατυπώνεται από την κυβέρνηση. Είναι το ίδιο που διατυπώνονταν και από τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Ως απάντησης και στα περί δοσυλλόγων και επιόρκων και τα λοιπά, είναι ότι θα ήταν επίορκοι και δοσύλλογοι αν έβαζαν τη χώρα στην περιπέτεια του χάους και στο μονοπάτι του παντελώς αγνώστου. Δηλαδή αν κάνανε τη σύγκρουση την οποία περιγράφεται. Να σας πω ότι μου ακούγεται γελίο αυτό, γιατί έχουν βάλει τη χώρα στη μεγαλύτερη περιπέτεια που έχει γνωρίσει μεταπολιτευτικά, έχουν υποβάλει τη χώρα και το λαό στο μεγαλύτερο και στο πιο διαστροφικό πείραμα, γιατί αυτό που γίνεται τώρα εδώ πολλαπλασιάζεται και επεκτείνεται, το βλέπουμε και σε διατλαντικό επίπεδο με τις νέες συνθήκες, τις διατλαντικές που προετοιμάζονται. Την TTIP, την TISA και ούτω καθεξής, που είναι ένα ζωφερό καθεστώς. Γυρνάμε πίσω, όχι απλώς δεκαετίες, γυρνάμε πίσω αιώνες.
οι χώρες να αντιμετωπίζονται όχι ως χώρες, όχι ως κράτη, αλλά ως εταιρείες που μπορούν να απολύσουν τους πολίτες τους και να τους πετάξουν στον Κιάδα. Οι χώρες να μηνύονται από πολυεθνικές εταιρείες αν οι πολιτικές τους ζημιώνουν την κερδοφορία τους. Αυτό δεν μπορεί να είναι μια αποδεκτή πολιτική στη σύγχρονη εποχή. Κυρίως δεν μπορεί να είναι μια αποδεκτή πολιτική σε μια εποχή κατά την οποία έχουν κατακτηθεί τόσα και τόσα δικαιώματα, τόσες θεμελιωμένες και θεμελιώδεις και θεσμοθετημένες ελευθερίες και αυτή τη στιγμή μπροστά σε μια στρατηγική επιλογή που είναι η αφαίρεση των ελευθεριών και των δικαιωμάτων και της δημοκρατίας, εμείς να στέκουμε και να παρατηρούμε. Τώρα, θα μου επιτρέψετε να σας πω σε σχέση με ολόκληρη τις... Βρετανία, για παράδειγμα, ναι, είπε φεύγω, mm-hmm, και την επόμενη την στιγμή ήταν διχασμένοι με τους μισούς να παρακαλάνε να επιστρέψουν, φοβούμενοι το αύριο. Και κανείς ακόμη δεν έχει καταλάβει αν, ή δεν έχει αποδειχθεί τουλάχιστον αν αυτή η απόφαση ήταν η σωστή. Μιλάμε για μια υπερδύναμη που λέγεται Μεγάλη Βρετανία. Ή αν αντίθετα, μιλάμε για μια αυτοκρατορία ουσιαστικά. Ή αν αντίθετα, ήταν άλμα στο κενό. Εγώ θα σας πω ότι όταν μιλάμε για λαϊκή κυριαρχία δεν υπάρχει λάθος απόφαση. Τι εννοώ? Η απόφαση του λαού είναι αυτή η οποία πρέπει να γίνει σεβαστή. Ο λαός αποφάσισε κυρίαρχα. Κυρίαρχα και κυριαρχικά. Και αποφάσισε ενάντια στην κυβέρνηση που προκάλεσε το δημοψήφισμα. Από εκεί και πέρα, όταν απευθύνεσαι στο λαό και του ζητάς να αποφασίσει, πρέπει να είσαι όχι απλώς προετοιμασμένος, αλλά πρέπει να είσαι και αποφασισμένος να σεβαστείς την ετοιμιγορία του. Δεν είναι η δημοκρατία, η δεν είναι... Η ετοιμιγορία του λαού ήταν και να επανεκλέξει τον κύριο Τσίπρα με το μνημόνιο πάνω στο τραπέζι, όπως λέει ο ίδιος. Έχουμε... Πάνω στο τραπέζι, λέει, εγώ το είχα το μνημόνιο. Ας πάει να τα πει στους πολίτες κατά πρόσωπο αυτά ο κύριος Τσίπρας, γιατί ξέρετε, το να τα λέει σε δημοσιογράφους οι οποίοι δεν του κάνουν ούτε καν τις κρίσιμες ερωτήσεις... Νομίζω ότι είναι η εύκολη λύση. Ας τολμήσει ο κύριος Τσίπρας να κυκλοφορήσει, ας πάει να κάτσει σε ένα καφέ, σε ένα καφενείο, σε μια πλατεία και να κοιτάξει κατάματα έναν συμπολίτη του. Εγώ δεν θα σας πω για τους δεκάδες ή τους εκατοντάδες ή τους χιλιάδες που βρίζουν και φτύνουν γιατί τον πίστεψαν και τον ψήφισαν. Ας κοιτάξει έναν στα μάτια και ας του πει «με ψήφισες αποδεχόμενο στο μνημόνιο». Για να πάρει την απάντηση που του πρέπει. Ξέρετε πολύ καλά σε ποιες συνθήκες έγιναν οι εκλογές του Σεπτεμβρίου. Ήταν αντισυνταγματικές εκλογές, ήταν εκλογές διάλυσης της Βουλής, βίαιης διάλυσης της Βουλής, προκειμένου να μην υπάρχουν εμπόδια στα μνημόνια, και ήταν και εκλογές εξαπάτησης. Και βέβαια ξέρετε πολύ καλά ότι 52% των πολιτών δεν ψήφισε, 48,5% απήχε εντελώς και 3,2% έριξε άκυρο ή λευκό. Επομένως έχουμε σήμερα μία Βουλή που στο 100% της εκπροσωπεί λιγότερο από το 50% των εκλογέων. Και αυτό το λέει όλα. Και γι' αυτό μιλάμε για μία Βουλή παραδομένη, μία Βουλή επιόρκων, όπου πριν από μία εβδομάδα ούτε καν αυτοί που καταψήφισαν την επέσχυντη συμφωνία για το ελληνικό δεν έβαλαν αίτημα ονομαστικής ψηφοφορίας και έκαναν ένα τεράστιο δώρο στην κυβέρνηση να μην ακουστούν τα ναι του κυρίου Τσίπρα, του κυρίου Δρίτσα, του κυρίου Σπίρτζη και ούτω καθεξής για αυτή την εγκληματική συμφωνία. Μιλάμε λοιπόν για μία Βουλή μειοψηφική σε πλήρη αναντιστοιχία με την κοινωνία. Πάντως, άμα κάνει κάποιος ένα άλμα στο παρόν, όπως είπατε τώρα για τις ιδιωτικοποιήσεις, πρέπει να αντιμετωπίσει και με έναν αντίλογο μια αντιπρόταση, πολιτική πρόταση, το τι κάνουμε τώρα. Στο τι κάνουμε τώρα, πιστεύω ότι είναι εγκλωβισμένο αυτό το 50% του πληθυσμού που με τον ένα ή τον άλλο τρόπο δεν βρίσκει μια πολιτική επιλογή να τον καλύπτει. Δεν θα συμφωνήσω σε αυτό. Είμαι βεβαίως, αλλά νομίζω ότι πρέπει να την κάνω την προβοκάτσια μου στην κουβέντα. Να την κάνετε και να κάνετε και τις ερωτήσεις σας. Εγώ δεν διακρίνω αμηχανία των ανθρώπων στο τι κάνουν. Αυτό το οποίο υπάρχει σε μεγάλο βαθμό είναι ένα ενσταλλαγμένο αίσθημα απογοήτευσης και οργίας. Και πλήγματος, έτσι. Και είναι λογικό. Αυτή ήταν και η στρατηγική επιλογή του συστήματος πάνω στην απόγνωση, στην απογοήτευση και ένα είμαστε αίσθημα... Είμαστε πάντως στη διάγνωση πάλι. Αυτό λέω. Όχι, δεν είμαστε στη διάγνωση, γιατί εμείς τουλάχιστον νομίζω ότι
ξεκαθαρίζουμε, δεν λέμε, κάνουμε. Η πλεύση ελευθερίας είναι μια πρωτοβουλία πράξεων, δεν είναι μια πρωτοβουλία ούτε περιγραφών, ούτε λέξεων. Δεν μιλάμε δηλαδή με διακηρυκτικό τρόπο και με αναλύσεις, μιλάμε με τις πράξεις μας. Κάναμε την πρωτοβουλία το όχι στα νέτους που συνεχίζουμε με την οποία με κινηματικό τρόπο παρεμβαίνουμε σε όλη τη διαδικασία παραβίασης του όχι μας. Είτε μιλάμε για τις ιδιωτικοποιήσεις, είτε μιλάμε για το ασφαλιστικό, είτε μιλάμε για τα εργασιακά, είτε μιλάμε για οτιδήποτε παραβιάζει αυτό που είναι κεκτημένο αυτού του λαού, δηλαδή το όχι που είπε σε μια σειρά από μέτρα και μια σειρά από λεγόμενες προτάσεις με το δημοψήφισμα. Πήραμε πριν από λιγότερο από μήνα και την πρωτοβουλία για τη συγκρότηση ενός νομικού φορέα, ο οποίος θα παρέμβει σε όλες τις υποθέσεις δημοσίου συμφέροντος που ξεπουλούνται και θάβονται. Δηλαδή τη Siemens, δηλαδή τις γερμανικές οφειλές, δηλαδή την υπόθεση της Ελστάτ και της αλλίωσης των στατιστικών στοιχείων μέσω της οποίας μπήκαμε στο μνημόνιο, με αξιόπινο τρόπο μπήκαμε στο μνημόνιο, και βεβαίως την υπόθεση του χρέους, του μνημονίου, της υπαγωγής της χώρας μας σε ένα εντελώς αντισυνταγματικό και αντιδημοκρατικό καθεστώς. Λοιπόν, θέλω να βάλω τρία ζητήματα και να ζητήσω συγκεκριμένες απαντήσεις, ναι, αν τις έχετε διαθέσιμες. Το ένα είναι η υπόθεση των κόκκινων δανείων. Ναι. Λέει ο Γιούνκερ στην αγορά το Σάββατο, δεν το ζήτησε η κυβέρνηση να μπορεί ο δανειολήπτης, όταν κουρευτεί το δανειό του πριν πάει στο φαντ, να πάει να το αγοράσει εκείνος κουρεμένο πια. Απαντά ο κύριος Σταθάκης και λέει ουδέποτε μας επέτρεψαν να κάνουμε τέτοιου είδους συζήτηση. Προσπαθήσαμε, δεν το δέχτηκαν οι δανειστές, άρα δεν είχαμε κανέναν άλλον τρόπο. Διαψεύδει ουσιαστικά το Γιούνκερ. Μπορούσε να γίνει. Μπορεί να γίνει. Η άποψή μου, κύριε Παυλόπουλε, είναι πρώτον. Ζητώ και την νομική άποψή σας. Βεβαίως. Πρώτον, η υπόθεση των υπερχρεωμένων δανειοληπτών πρέπει να λυθεί με διαγραφή των χρεών τους. Αυτή η διαγραφή χρεών είναι και νόμιμη και επιβεβλημένη και δίκαιη. Γιατί? Γιατί οι τράπεζες όταν δανειοδότησαν ανέλαβαν ένα ρίσκο, έναν κίνδυνο, όπως λέμε στις συναλλαγές, για αυτό το ρίσκο που ανέλαβαν και για τη ζημιά που υπέστησαν από την μη αποπληρωμή συγκεκριμένων δανείων και από την και από άλλες επιλογές όπως ήταν το κούρεμα, ανακεφαλαιοποιήθηκαν πολλαπλώς. Εμμοδοτήθηκαν δηλαδή με δημόσιο χρήμα, με χρήμα των φορολογουμένων πολιτών. Αυτή την ωφέλεια την οποία αποκόμισαν από τις επανειλημμένες ανακεφαλαιοποιήσεις, δεν την απέδωσαν στην κοινωνία, στους πολίτες που τις εμμοδότησαν. Έπρεπε λοιπόν καταρχήν να έχει υπάρξει μία συστηματοποιημένη και συνολική ρύθμιση των υπερχρεωμένων δανείων με διαγραφές. Διαγραφές οι οποίες είναι απολύτως επιβεβλημένες και για να είναι αξιόπιστες οι εγγραφές στα χαρτοφυλάκια, αν θέλετε, των τραπεζών, είναι απολύτως επιβεβλημένες και για να μπορέσει να ανασάνει αυτή η κοινωνία. Δεν μπορεί άνθρωποι οι οποίοι στερήθηκαν τα εισοδήματά τους, κατακριμνίστηκε το βιωτικό τους επίπεδο από τη μία μέρα στην άλλη. Λέτε κάτι πάντως το οποίο δεν θέλει να τα ακούσει καν ο Ντράγκη, στον οποίο ανήκουν πια οι τράπεζες. Κοιτάξτε, είναι κάποιοι που δεν θέλουν να του το πούν. Εμένα ποσός με ενδιαφέρει τι δεν θέλει να ακούσει ο Ντράγκη. Με ενδιαφέρει ότι ο κύριος Σταθάκης δεν το λέει, ο κύριος Τσίπρας δεν το λέει, ο κύριος Τσακαλώτος δεν το λέει, ο κύριος Δραγασάκης δεν το λέει. Γιατί δεν το λένε? Όχι γιατί δεν ξέρουν ότι αυτή είναι η λύση. Ήταν το νομοσχέδιο που μαζί με άλλους είχα καταρτήσει το 2012 τον Αύγουστο. 3 Αυγούστου του 2012 το είχαμε καταθέσει. Ναι. Το έχουν υπογράψει όλοι τους. Ναι. Ξέρουν ότι αυτή είναι η λύση. Δεν θέλουν όμως να διακινδυνεύσουν την δική τους θέση στην εξουσία και κυρίως τις αγαστές σχέσεις αλληλοεξυπηρέτησης που έχουν εγκαταστήσει με τους δανειστές που είναι δυνάστες μας. Ο κύριος Ντράγκη έχει ευθύνη για μία σειρά από αξιόπινες πράξεις σε βάρος της χώρας και του λαού. Να, λέτε λοιπόν, να το στοχίσω σε επίπεδο απάντησης. Σε πρακτικό επίπεδο. Λέτε λοιπόν ότι εκτός από επιβεβλημένο γίνεται.
αυτό εκτός το οποίο με ρωτάτε, πολιτικά και ρωτώ, νόμιμο, λέτε ότι είναι και νόμιμο, είναι εφικτό, γίνεται. Κυρία Πρόεδρε, αν κάποιος τώρα... Δεν υπάρχει τίποτε που δεν γίνεται. Ένα λεπτάκι. Κάποιος τώρα που μας άκουει, λέει, το λέει η ζωή, ξέρει νομικά, δεν θα μπω στη λογική διαπραγμάτευση με την τράπεζα καθόλου. Εγώ όμως θέλω να σας... Δεν θα κάνω ούτε το σταθάκι, δηλαδή, το κομμάτι που λέει ότι η τράπεζα υποχρεούται 12 μήνες πριν, να κάνει μία πρόταση στο δανειολήπτη. Επιτρέψτε μου να σας πω το εξής. Τι συμβαίνει όμως, δεν θα μου κατάσχουν το σπίτι, ας πούμε, γιατί αυτή είναι η αγωνία των ανθρώπων. Η αγωνία των ανθρώπων είναι το όπλο της κυβέρνησης και το όπλο των δανειστών. Εγώ σας λέω κάτι άλλο. Σας λέω πρώτον ότι οι άνθρωποι πρέπει να διεκδικήσουν αυτό που αναλογικά δικαιούνται και να σταματήσουν να τρομοκρατούνται. Πρέπει να χρησιμοποιήσουν αυτό που λέμε εμείς, ανυπακοή συνολική. Πρέπει να αναζητήσουν ευθύνες για την καταστροφή που έχουν υποστεί. Δηλαδή, τι να κάνουν, να μην πληρώνουν, κυρία Κωνσταντοπούλου, αν αύριο το πρωί πάει και τους πάει η τράπεζα το σπίτι. Καταρχάς, μάλλον δεν χρειάζεται να πω εγώ ότι ο περισσότερος κόσμος που δεν πληρώνει, δεν πληρώνει γιατί δεν έχει. Σωστό είναι. Και ο περισσότερος κόσμος που δεν πληρώνει είναι η πλειοψηφία των δανειοληπτών πια. Το έχετε υπόψη σας και βαίνει αυξανόμενη αυτή, βαίνει αυξανόμενο αυτό το ποσοστό. Έχουν τον εφιάλτη όμως της κατάσχεσης, έτσι δεν είναι. Και εκεί, και εκεί η υποχρέωσή μας είναι ακριβώς, αυτό σας το λέω με πάρα πολύ μεγάλο αίσθημα ευθύνης, θεωρώ ότι είναι η υποχρέωσή μας να συγκροτήσουμε όλους εκείνους τους τρόπους με τους οποίους θα θωρακίσουμε τους ανθρώπους που απειλούνται με κατασχέσεις. Έχω και μάλιστα άλλα δύο θέματα. Τους. Θέλω μόνο να σας πω το εξής. Ναι. Αυτό που με ρωτήσατε αναδεικνύει μια άλλη πλευρά. Με ρωτάτε αν είναι νόμιμο ή αν μπορούσε να συμπεριληφθεί στο νομοσχέδιο ή στη διαδικασία ένα στάδιο κατά το οποίο ο ίδιος ο δανειολήπτης θα γινόταν, ας το πούμε έτσι, ενδιαφερόμενος και θα έδινε προσφορά. Το πρόβλημα είναι ότι εξαιρώντας αυτή τη διαδικασία, στην πραγματικότητα εξυπηρέτησαν τα funds και τα αρπακτικά που σε επίπεδο πινακίου φακής πήραν δάνεια τα οποία αυτή τη στιγμή, ενώ αγόρασαν τις αξιώσεις. Ότι το ανυπόθηκο καταναλωτικό, συγγνώμη τώρα για τη διακοπή, αλλά πάνω σε αυτό που λέτε, γιατί είναι εντυπωσιακό ως στοιχείο, ως μέγεθος και δεν ξέρω αν έχει περιέλθει σε γνώση σας ή όχι. Μας έχουν πει ότι τα ανυπόθηκα καταναλωτικά θα πουληθούν στα funds στο 0,5% της αρχικής τους αξίας. Αυτό δεν λέγεται πώληση βεβαίως. Ναι, προφανώς. Δεν λέγεται χάρισμα. Προφανώς. Κοιτάξτε, για μένα αυτές οι δικαιοπραξίες είναι κακουργηματικού χαρακτήρα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία και νομίζω ότι πρέπει και η δικαιοσύνη με ρυθμούς όχι χελώνας αλλά πολύ γοργότερους να ενεργοποιηθεί σε αυτό το θέμα, γιατί είναι εξόφθαλμη η ωφέλεια συγκεκριμένων συμφερόντων και αναπόδραστη η τεράστια βλάβη που υφίστανται και το τραπεζικό σύστημα και κυρίως οι πολίτες. Μάλιστα. Δεύτερο θέμα. Έχεις ερώτηση πάνω σε αυτό? Κοίτα, εγώ αυτό που ή να πάω στο δεύτερο, στο υπερταμείο που συζητάμε απόψε. Θέλω απλώς να σου πω ότι γίνεται κόλαση στα ειρηνοδικεία που συνήθως προσφεύγουν οι πολίτες στις ουρές των υπερχρεωμένων κτλ. Δεν βλέπω όμως αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν αυτό που λέει η κυρία Κωνσταντοπούλου. Δηλαδή να οργανώνονται και να υπάρχει μαζική διαμαρτυρία είναι κάτι άλλο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν υπάρχει αυτό. Όχι, υπάρχει σε συγκεκριμένες περιοχές ή οργανώνεται λίγο-λίγο. Είναι πολύ σημαντικό όμως να συγκροτηθεί ως μια συλλογική κινητοποίηση και ένα συλλογικό αίτημα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Εγώ αυτό που έχω να πω και το λέω υπεύθυνα και με πλήρη επίγνωση του τι σημαίνει είναι ότι θεωρώ απολύτως νομιμοποιημένη τη στάση εκείνου ο οποίος αρνείται στην πραγματικότητα να δώσει το αίμα του προκειμένου να αποπληρωθεί ένα χρέος που δεν είναι δικό του. Για του λόγου του αληθές πάντως θα πω ότι είδα εξτρέ λογαριασμό πιστωτικής κάρτας με χρέος ένα χιλιάρικο, δεν μιλάω για μεγάλα ποσό, και επιτόκιο τις ημέρες που ζούμε, 29%. 29%. Δεν μπορούσα να πιστέψω. Νόμιζα ότι αυτό είναι κάποιο χρέος. Ότι ήταν 290, ας πούμε.
29% επιτόκιο σε πιστωτική κάρτα ακόμη σήμερα, χωρίς να έχουν αναπροσαρμοστεί προς τα κάτω. Και ακόμη, ακόμη σήμερα κυκλοφορεί ελεύθερος ο κύριος Τουρνάρας με όλη του τη διαδρομή και, και στο τραπεζικό σύστημα. Ο κύριος Τουρνάρας είναι κεντρικός τραπεζί της, κυρία Κωνσταντοπούλου. Και έχει υπάρξει. Και ελέγχεται από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Ο κύριος Τουρνάρας είναι σήμερα κεντρικός τραπεζίτης. Έχει υπάρξει τραπεζίτης σε φαλιρισμένες τράπεζες στην προηγούμενη διαδρομή του. Έχει υπάρξει στέλεχος των Υπουργείων Οικονομικών στην προηγούμενη διαδρομή του. Έχει υπάρξει επικεφαλής του ΙΟΒΕ και ούτω καθεξής. Έχει τεράστια ευθύνη και κατά την άποψή μου δεν ελέγχεται από κανέναν. Αυτό είναι το δυστύχημα. Και η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής που έπρεπε να τον καλέσει. Όταν για λέτε να τον... κυκλοφορεί ελεύθερος, τι εννοείτε? Λέω ότι έπρεπε να ελεγχθεί το πρόσωπο αυτό πολλαπλώς. Εγώ ξεκίνησα μια διαδικασία ελέγχου του για την υπόθεση της Siemens. Διαλύθηκε η Βουλή μεταξύ άλλων και για να μην ενοχλείται ο κύριος Τουρνάρας. Και αυτή τη στιγμή μια κυβέρνηση χαριεντίζεται και χαϊδεύει τον κύριο Τουρνάρα και του έχει εξασφαλίσει ακριβώς ένα άπλετο πεδίο κινήσεων. Μην ξεχνάμε εξάλλου ότι απολαμβάνει και τις πλήρους προστασίες του σημερινού Υπουργού Οικονομικών. Προσπερνώ και τον κύριο Ντράγκη. Επειδή έχουμε 5 λεπτά στη διάθεσή μας, θέλω να συζητήσουμε και να ακούσω την άποψή σας. Μετά που θα παραπονήσετε ότι δεν είχαμε αρκετό χρόνο. Εγώ σας έχω πει, είμαι στη διάθεσή σας πάντως. Ήμουν συνεπής. Στη μισή ώρα είμαστε, αλλά έχουμε καιρό να τα πούμε και ομολογώ ότι η θεματολογία είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχουν προσθεθεί πολλά ζητήματα πολύ πολύ σοβαρά. Τηλεοπτικές άδειες. Διαγωνισμός, δημοπράτηση. Η κυβέρνηση λέει για πρώτη φορά έβαλα κάτω τα πορτοφόλια τα μεγάλα. Και τα πήρα και θα τα δώσω στους στόχους. Τώρα, αν προέκυψαν ζητήματα τα οποία ελέγχονται στην πορεία, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ακόμη και αυτοί που χαρακτηρίζονται ως οι μέτεροι οι φίλοι, φεύγουν από τη μέση και έρχεται ο επόμενος. Γιατί γελάτε? Για να μην αντιδράσω αλλιώς. Κοιτάξτε, από πέρσι τον Αύγουστο διεφάνει ποια ήταν η στρατηγική της κυβέρνησης. Ήταν μια στρατηγική συγκρότησης ενός νέου πλαισίου διαπλοκής. Νομίζω όταν τα έλεγα βέβαια τότε οι σημερινοί εξανιστάμενοι σε μένα επετίθεντο, έτσι για να τα θυμόμαστε όλα. Διαδικασία η οποία ακολουθήθηκε νομίζω ότι δίνει όλο το πλαίσιο και όλο το φάσμα της συμπεριφοράς μιας κυβέρνησης που ζήλεψε τη δόξα των προηγούμενων. Θέλει να έχει τους δικούς της βαρόνους, θέλει να έχει τα δικά της μίντια, θέλει να έχει τους δικούς της κουμπάρους, αντισυμβαλλόμενους, εκλεκτούς και επιτετραμένους στα μίντια. Έχει payroll σε site, δίνει τα λεφτά δημοσίων επιχειρήσεων τις οποίες ιδιωτικοποιεί, όπως η ΕΙΔΑΠ, προκειμένου να γίνονται πορτρέτα κολακευτικά για τον Πρωθυπουργό και τον Υπουργό Επικρατής. Δεν την ξεχνάμε την υπόθεση της ΕΙΔΑΠ. Δεν ξεχνάμε ότι στην αρχή του έτους δόθηκαν, αποκαλύφθηκε ότι δίνονταν χρήματα από την ΕΙΔΑΠ που σήμερα περνάει στο υπερταμείο με την ψήφο του κυρίου Τσίπρα και του κυρίου Παπά. Δεν ξεχνάμε ότι δόθηκαν τα χρήματα για να καταχωρίζονται ευμενή σχόλια στην εφημερίδα Ακρόπολη, σε διάφορα sites τα οποία έχουν μηδενική επισκεψιμότητα, να καταχωρίζονται δήθεν διαφημίσεις της ΕΙΔΑΠ και αντί αυτού του ανταλλάγματος κάποιοι να χτίζουν το προφίλ των σημερινών κυβερνώντων. Δεν τα ξεχνάμε αυτά, ούτε είναι ασύνδετα. Και θα πρέπει και εκείνοι που διεκδικούν σήμερα δικαιοσύνη στο πεδίο της ενημέρωσης, αυτά να μην τα ξεχνάνε, να τα λένε. Διαφορετικά και εμείς και ο καθένας αντλεί τα δικά του συμπεράσματα. Επειδή όντως ο χρόνος είναι πολύ πιεστικός, ο διαγωνισμός κατά την πολιτική και η νομική σας εκτίμηση είναι έγκυρος? Ή έχουν δίκιο, και άκουγα τον κύριο Λαζαράτο, θα πει κάποιος ότι είναι, ξέρω εγώ, νομικός σύμβουλος του Α. Αλλά έλεγε ότι ο διαγωνισμός. Ο κύριος Λαζαράτος είναι ένας πολύ έγκριτος νομικός. Έγκριτος συνταγματολόγος και διοικητικολόγος. Δεν θα πω εγώ αν είναι νομικός σύμβουλος. Το
Νομίζω εκπροσώπησε τον Α νομικά, γι' αυτό το λέω. Σύμφωνοι, εντάξει, το ουσιώδες είναι. Υπάρχει και η πολιτική. Και το πολιτικό σκέλος. Ναι, η πολιτική εκδοχή, για παράδειγμα, η κυρία Παχογιάννη έχει πει για τη Νέα Δημοκρατία, ενώ την εξωματική αντιπολίτευση, ότι έχει καταπέσει στο διαυτή έτσι όπως εξελίχθηκε. Θέλω να σας πω το εξής, να μιλήσουμε λίγο ειλικρινά. Παρακαλώ. Εγώ δεν περιμένω την κυρία Μπακογιάννη, για την οποία έχουν δημοσιοποιηθεί τηλεφωνικές επικοινωνίες για τον ρόλο της σε προεκλογικές περιόδους. Δεν περιμένω από τον κύριο Μητσοτάκη, για τον οποίο έχει δημοσιοποιηθεί η εμπλοκή του στην ιστορία της Siemens. Δεν περιμένω από τον κύριο Θεοδωράκη, που είναι γνωστή η σχέση του με συγκεκριμένους, ή από τον κύριο Λοβέρδο, ή από πρόσωπα τα οποία είναι όλα απολύτως διαβλητά σε ό,τι έχει να κάνει με την αξιοπιστία και, αν θέλετε, και το σεβασμό στην ελευθερία της ενημέρωσης. Δεν περιμένω από αυτούς. Ούτε πρέπει οι πολίτες να περιμένουν από αυτούς. Εκείνο το οποίο δεν περιμένω από πρώην υπουργούς της κυβέρνησης Σαμαρά, τον κύριο Μητσοτάκη και την κυρία Γεννηματά, όχι. Εκείνο το οποίο πρέπει να δούμε είναι η αξιόπιστη τοποθέτηση της δικαιοσύνης, των ανεξάρτητων αρχών και εκείνων των προσώπων που έχουν διαχρονικά θέση απέναντι στην διαπλοκή. Εγώ προσωπικά θα σας πω ότι μπορεί να έχω πληρώσει την σύγκρουσή μου με τη διαπλοκή, με την κάθε διαπλοκή, δεν την έχω μετανιώσει και δεν πρόκειται να μετανιώσω και δεν πρόκειται να σταματήσω. Δεν θα γίνουν, αν θέλετε, αρχάγγελοι της κάθαρσης τα πρόσωπα που απλώς εκπροσωπούν μία παλαιού τύπου διαπλοκή ή που διαγιγνώσκουν το τι κάνει η σημερινή κυβέρνηση κρίνοντας εξιδίων, γιατί έχουν εμπειρία. Γιατί αυτή τη στιγμή διεκδικούν να κρατήσει, αν θέλετε, τα σκύπτρα ένα σύστημα που ήταν από μόνο του απολύτως διαβρωμένο. Ο διαγωνισμός είναι μια γελία διαδικασία. Είναι στερείται, αν θέλετε, ηθικού έρματος και συνταγματικού ερίσματος. Είναι μια διαδικασία που εκθέτει τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, ο οποίος ξετσίποτα είπε ότι εγώ ήθελα το μεγαλύτερο πορτοφόλι. Κυρίως όμως είναι μια πολιτικά πολύ προβληματική διαδικασία, γιατί εξανάγκασε τους ιδιοκτήτες των μίντια να προσπαθούν να κάνουν το καλό παιδί και εξέθεσε στα μάτια της κοινωνίας μια διαδικασία με την οποία τελικώς επιβραβεύεται όποιος είναι το καλύτερο παιδί για την κυβέρνηση. Εδώ λοιπόν πρέπει να πούμε κάποια πράγματα καθαρά. Η ενημέρωση είναι δημόσιο αγαθό. Στο Σύνταγμα είναι κατοχυρωμένη ως δικαίωμα των πολιτών και μπορούν να δικαιωθούν στα μάτια των πολιτών μόνο εκείνοι που την υπηρετούν. Όχι εκείνοι που διεκδικούν για τον εαυτό τους την νομή της με διαφόρων τύπων προνομιακές ρυθμίσεις ή μεταχειρήσεις. Το δημόσιο αγαθό της ενημέρωσης δεν μπορεί να διανέμεται με όρους μαφίας. Η κυβέρνηση σήμερα μετέρχεται όρους μαφίας, είναι ξεκάθαρο. Από την άλλη πλευρά δεν μπορεί, και αυτό είναι επίσης απολύτως εμπεδωμένο στη συνείδηση των πολιτών, δεν μπορεί κάτι που είναι κοινό σε όλους και πρέπει να είναι προσιτό με όρους, δεν μπορεί να το λιμένονται χωρίς αντίτιμο συγκεκριμένα συμφέροντα ή κέντρα. Για το ζήτημα των χρημάτων που θα εισπραχθούν και δήθεν θα δοθούν σε ευπαθείς ομάδες, νομίζω ότι μιλάμε για άλλη μία πρόκληση εκ μέρους της κυβέρνησης. Αφενός μεν, διότι ξέρουμε καλά ότι αυτά τα χρήματα πάνε στο μαύρο, στη μαύρη τρύπα του χρέους. Πάντως είχε έπεσε μέσα ο Βαρουφάκης πάντως για το ποσό. Πώς? Θέλω να πω ότι έπεσε μέσα ο Βαρουφάκης για το ποσό. Όταν είχε αναφερθεί σε ποσό της τάξης των 300 εκατομμυρίων με την πώληση των αδειών, περισσότερο δεν είχαν χλεβάσει. Έφτασε πάρα πολύ κοντά και με 4 άδειες. Και με αυτό να κλείσουμε. Και θα δούμε τι από όλα αυτά θα εισπραχθεί και θα δούμε ποια θα είναι. Και πόσα από αυτά θα πάνε στους φτωχούς. Θα σας το πω εγώ από τώρα. Δεν θα πάει τίποτε στους ανθρώπους. Αναφέρθηκα προβοκατόρικα όπως πάντα και σε παλιό σύντροφό σας στο ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Θέλω να ρωτήσω και φαντάζομαι το βλέπω εδώ και στα μέλη. Έχω ένα λεπτό στη διάθεσή μου. Εσύ θες να το ρωτήσεις τελευταία στιγμή. Πάμε. Τι θα γίνει, με ποιος θα τα βρει. Τι με ποιος θα τα βρει. Αυτό είναι το θέμα στο ποιος θα τα βρει. Καπετάνισα, είναι να μάθουμε ποιος θα ανεβάσει το καράβι. Τι. Καπετάνισα, δεν είσαι στην πλεύση. Ναι, λοιπόν. Καπετάνιος, εγώ έχω πει είναι ο λαός. Ποιος θα ανέβει το καράβι είναι το θέμα.
Θα σας πω, η λογική της πλεύσης ελευθερίας είναι ότι είναι ένα πολύ πολύ ανοιχτό κόμμα και κίνημα. Έχει τις πόρτες του ανοιχτές, στους πολίτες πρώτα απ' όλα στους πολίτες, και της εισόδου και της εξόδου. Απλώς δεν είναι δύο κατευθύνσεων οι πόρτες. Η συμμαχία μας είναι με την κοινωνία, κύριε Χουδαλάκη. Η συμμαχία την οποία διαφυλάσσουμε ως κόρη οφθαλμού είναι με τους απλούς πολίτες. Και πιστεύω ακράδαντα ότι αυτοί οι άνθρωποι δηλαδή που δεν είναι επαγγελματίες των κομμάτων, ούτε επαγγελματίες της πολιτικής, αυτοί είναι που πρέπει να έχουν τον πρώτο λόγο, να είναι στην πρώτη γραμμή και να διεκδικήσουν αυτό που τους αναλογεί. Εγώ γι' αυτό θα δουλέψω. Από εκεί και πέρα θα φανεί αν αυτό το στοίχημα θα κερδιθεί. Δεν συνηθίζω όμως να χάνω. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ για την πολύ πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Καλή σας νύχτα και σε εσάς.